Ακολουθεί η εκπομπή «Ο Λόγος της Ορθοδοξίας» με τον Ευάγγελο Ρωσόπουλο. Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Άλλη μια πέμπτη βράδυ μαζί σας για να διερευνήσουμε όπως πάντα διάφορα θέματα θρησκευτικού περιεχομένου πάντα, θεολογικού, αλλά που άπτονται και της κοινωνικής μας ζωής και του συνόλου του βίου μας. Θα σας δώσω τα email μας και τα τηλέφωνα για να μπορέσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Είναι στο email radiopapakieolas.org ή στα τηλέφωνα 2313 022 040 και στη σελίδα μας στο Facebook «Ο Λόγος Ορθοδοξίας». Για δικές σας παρεμβάσεις, ερωτήσεις, απορίες ή ό,τι άλλο θέλετε να συζητήσουμε, εδώ είμαστε μαζί και ελπίζω να μπορέσω να σας μεταφέρω κάποια από αυτά που ενημερώθηκα κι εγώ και δεν είναι και τα καλύτερα. Έχω αμαρχίσει από την προηγούμενη εκπομπή για τα θρησκευτικά που διδάσκονται στα σχολεία του Δημοτικού. Είδαμε τις Τρίτης Δημοτικού, είδαμε τις Τετάρτης. Σήμερα θα δούμε τις Πέμπτης Δημοτικού και αν προλάβουμε θα δούμε και τις Έκτης Δημοτικού που ελπίζω να το κάνουμε για να συντομεύσω. Θέλω μέσα σε επόμενες εκπομπές να κάνουμε και για όλο το γυμνάσιο να σας μεταφέρω μια εικόνα για να έχετε κι εσείς όσοι δεν είχατε τη δυνατότητα να έχετε τα βιβλία μπροστά σας και να τα μελετήσετε. Μια θλίψη με πιάνει κάθε φορά που διαβάζω αυτά τα σχολικά βιβλία, καμία σχέση με τα δικά μας σχολικά βιβλία, πρέπει να τα αποκρυπτογραφείς πολλές φορές, ακόμα και ένα μάτι ενός απλού δασκάλου, συγγνώμη, το απλού μην το πάρετε με την έννοια της μόρφωσης, του μη πονηρεμένου. Δεν μπορεί να αντιληφθεί πού βρίσκονται οι παγίδες και πού βρίσκεται η δολιότητα των συγγραφέων και των βιβλίων των θρησκευτικών. Και εξηγούμε, πέρα από τα κείμενα, που είναι, όπως σας είπα, τα κείμενα είναι παγίδες. Θα τα βλέπουμε σιγά σιγά μαζί, θα τα μελετάμε τα κείμενα, θα σας λέω. Οι φωτογραφίες που υπάρχουν μέσα, οι θεωρητικά αγιογραφίες, αναγεννησιακές, Θεοτοκόπουλος, Μιχαηλάγγελος κλπ. Κλπ. Οι εικόνες, τα ποίηματα, όλα αυτά έχουν μία φτηνή μυρωδιά. Δηλαδή δεν θυμίζουν κάτι το οποίο να είναι καλοδουλεμένο, καλοφροντισμένο. Είναι μία δουλειά του ποδαριού και στο τέλος, ουσιαστικά ήθελαν να αλλάξουν, να αντικαταστήσουν τα βιβλία με αυτά τα νεοεποχήτικα για να περνάνε μηνύματα λανθασμένα και βλάστημα στα παιδιά μας. Γι' αυτό λέω ότι είναι ένα πολύ πρόχειρο βιβλίο, πρόχειρο κατά την άποψή μου, έτσι. Θα έλεγα κακοφτιαγμένο βιβλίο. Δεν μπορεί σε παιδιά 5ης και 6ης δημοτικούς να του δίνεις εικόνες, οι οποίες να μην έχουν μια ομορφιά τουλάχιστον, ρε παιδί μου. Μια ομορφιά. Ακόμα και από τις αγιογραφίες, τις ορθόδοξες αγιογραφίες. Επιλέγεις μια αγιογραφία έτσι όμορφη, χαρούμενη, ζωντανή, να τη δώσεις στα παιδάκια αυτά. Δεν θα τους κάνεις θεολογία της εικόνας. Γι' αυτό τους δίνεις κάτι ευχάριστο. Γι' αυτό σου λέω, όλο το βιβλίο αποπνέει μια φτύνια. Έτσι μπορώ να τη χαρακτηρίσω, με αυτή την έκφραση μπορώ να χαρακτηρίσω. Δεν ξέρω πώς αλλιώς θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε. Και πάω κατευθείαν για να αρχίσουμε να σχολιάζουμε πλέον και τα κείμενα. Και όπου χρειαστεί θα σχολιάσω και φωτογραφίες σε σελίδες συγκεκριμένες για να τις βλέπουμε. Πάμε σελίδα 20, θεματική ενότητα μαθητές και διδάσκαλοι. Αφού αναφέρουν για τον Χριστό, μετά άλλους μαθητές του κόσμου γενικά ή διδασκάλους του κόσμου αναφέρουν για τον Μωάμεθ, για τον Βούδα, για τον Λάο Τσέ, για τον Κομφούκιο. Οπότε τα παιδιά τι έχουνε,
έχουν Χριστός, Μωάμεθ, Βούδας, Λάο Τσέ, Κομφούκιος. Δεν κάνουν, απλώς αναφέρουν το τι δίδαξαν και αυτό, προσέξτε, κάποια ρητά τους, κάποιες διδασκαλίες τους, επιλεκτικές, καλές. Από το Μωάμεθ όμως δεν μπορεί να αποσπάσει διδασκαλία μία. Έχει και άλλα πράγματα ο Μωάμεθ. Και έτσι λοιπόν με αυτήν την σειρά βάζουν στα παιδιά την ιδέα ότι ο Χριστός δεν είναι ο ένας και μοναδικός Θεός. Και πουθενά δεν περνάει αυτό από το κείμενο, έτσι. Γιατί αν κάνεις αναφορά στο Μωάμεθ, αναφέρεσαι και στο Μωάμεθ ότι η Ορθοδοξή Διδασκαλία δεν έχει καμία συμφωνία με τον Μωάμεθ, τον απορρίπτει, δεν τον θεωρεί τίποτα και όχι μόνο αυτό, αλλά και κοινωνιολογικά να τον πάρει στο Μωάμεθ απορρίπτεται. Παρ' όλα αυτά όμως τους περνάνε την ιδέα ότι και αυτοί είναι δάσκαλοι του κόσμου. Και μάλιστα σε μια αποστροφή μέσα στο κείμενο, όταν ανέφερε τους αριθμούς Ορθοδόξων, Καθολικών, Προτεσταντών, τέτοιο, φυσικά οι Ορθόδοξοι είναι λιγότεροι. Αλλά απλώς ανέφερε ότι οι περισσότεροι είναι Μουσουλμάνοι, μετά είναι οι Καθολικοί, μετά είναι διάφορες άλλες θρησκείες και στο τέλος είναι Ορθόδοξοι. Αυτό τι θέλει να πει στα παιδιά? Θα τους περάσει την ιδέα ότι εμείς είμαστε μία μειονότητα, πιθανόν η παλαβή του κόσμου, που μείναμε Ορθόδοξοι. Έτσι λοιπόν, στην ίδια κατηγορία, Χριστός, Μωάμεθ, Βούδας, Λάο Τσέ, Κομφούκιος. Πάμε δεύτερη θεματική ενότητα, σελίδα 26, κανόνες συμβίωσης. Λένε τα παιδιά εκεί πέρα πώς να συμβιώνουν. Ξεκινάει καλά το βιβλίο, ότι πρέπει να, ένας να ανέχεται τον άλλον, να τον σέβεται κλπ. Και εκεί μέσα σε όλα αυτά εδώ μας πετάνε και ένα μήνυμα του Πάπα του Φραγκίσκου στη σελίδα 26. Οπότε, αν τα γραπτά και τα κείμενα του Πάπα Φραγκίσκου μπορούν να μπουν στα βιβλία των θρησκευτικών, παρουσιάζεται ως ένας θρησκευτικός ηγέτης τουλάχιστον ουδέτερος. Το θέμα είναι ότι ο Πάπας ποτέ στην ιστορία μετά το σχίσμα δεν ήταν ουδέτερος έναν των Ελλήνων. Ήταν εχθρικός. Εχθρικότατος. Και ξέρουμε ότι κρύβεται πίσω από πάρα πολλές δόλιες ενέργειες εναντίον της πατρίδας μας. Δεν μπορεί έναν άνθρωπο που επιβουλεύεται την πατρίδα σου να του περνάς ρητά στα βιβλία. Να το ξαναπώ. Του εχθρού τα κείμενα θα τα βάλω μέσα και όχι για να τα, πώς κάναν οι πατέρες, βάζαν τα κείμενα των αιρετικών για να τα καταρρύψουν. Όχι για να πούν ότι κάνει λάθος, αλλά για να τον παρουσιάσουν ως έναν ηγέτη θρησκευτικό. Και μετά έχουν στην ίδια κατηγορία, έχουν τη μητέρα Τερέζα και τον Νέλσον Μαντέλα. Παιδιά, τελειώσανε τα ορθόδοξα πρότυπα που δώσανε τη ζωή τους για τους ανθρώπους. Και τη μητέρα Τερέζα την παρουσιάζουν ότι έδωσε την ζωή της για τα παιδάκια που είχαν προβλήματα στον τρίτο κόσμο. Και τον Νέλσον Μαντέλα που έκανε τους αγώνες του για να καταργήσει το απαρχάιντ στην Νότιο Αφρική. Τα ορθόδοξα τελειώσανε, δεν έχουμε κανένα πρότυπο. Δεν έχουμε εμείς κάποιον Έλληνα πατριώτη ο οποίος αγωνίστηκε για άλλους, που βοήθησε για τους άλλους. Δεν έχουμε κανένα τίποτα να παρουσιάσουμε. Στερέψαμε από πρότυπα βοήθειας και συμπόνιας προς τον άλλο κόσμο. Τέλος πάντων, τελειώσαμε, δεν έχουμε τίποτα. Εμείς στερέψαμε, πρέπει να δανειστούμε από τον Φραγκίσκο τον Πάπα, από την Τερέζα και από τον Νέλσον Μαντέλα. Πάμε σελίδα 31. Λέει για τους κανόνες των άλλων θρησκειών. Εκεί σε αυτό αναφέρει για τον Χριστό τους κανόνες του Ευαγγελίου και μετά το Χαντίθ,
Τι είναι το χαντίθ? Είναι η παράδοση των μουσουλμάνων. Δηλαδή, πάει με μια σειρά Ευαγγέλιο, Ισλάμ, Βούδας, Κομφούκιος και τέτοια. Τα παρουσιάζει όλα. Αλλά πουθενά δεν λέει. Πουθενά δεν λέει. Τι είναι το χαντίθ, η παράδοση των μουσουλμάνων? Ότι μέσα στην παράδοση των μουσουλμάνων υπάρχει και μια παράδοση που λέει τους απίστους να τους φάξετε αν δεν αλλαξοπιστήσουν. Γιατί δεν το αναφέρουν αυτό? Ή γιατί παρουσιάζουν το Ισλάμ ως μια θρησκεία εξίσου σημαντική όσο και του Χριστού? Γιατί το παρουσιάζουν με την ίδια βαρύτητα? Πουθενά δεν αναφέρουν κάτι αρνητικό. Μάλιστα, στα παιδιά περνάει ιδέα, μετά αφού μιλάνε για το χαντίθ, όπως είπαμε, το χαντίθ είναι η ερμηνευτική παράδοση, όπως έχουμε εμείς τους πατέρες της Εκκλησίας μας, έχουν αυτοί το χαντίθ. Μιλάει για το ιερό βιβλίο, το Κοράνι. Προσέξτε, το περνάει στην ιδέα ιερό βιβλίο, το Κοράνι. Και μετά αναφέρει παρακάτω για τον Ντάρμα, για τους Ινδοϊστές, για τη τάξη των σύμπαν. Μετά μας πάει στον Βουδισμό, για τους κανόνες μη βίας, όπως έχουν οι Βουδιστές. Και μετά τους Εβραίους, για την αφοσίωσή τους στον νόμο. Οπότε μέσα στα παιδιά, στην πέμπτη, παιδιά είναι πέμπτη δημοτικού αυτά, 11 χρονών, δεν έχουν την ικανότητα να μπορούν να ξεχωρίσουν, αν δεν τους δείξεις, αν δεν τους πεις, κοιτάξτε, αυτός δεν είναι σωστός. Πρέπει να του δείξεις, να του υποδείξεις το σωστό και το λάθος. Δεν μπορεί να του πεις απλώς να του αραβιάσεις θρησκείες και μετά αυτό να επιλέξει. Αλλά και σε αυτή την περίπτωση, αν αραβιάζεις θρησκείες, να τονίσεις τα αρνητικά των άλλων θρησκειών. Να τα τονίσεις τα αρνητικά των άλλων θρησκειών. Γιατί ας πούμε στο Ισλάμ, όταν παρουσιάζουν, δεν λένε ότι μέσα στην παράδοση του Ισλάμ είναι και το τζιχάτ? Γιατί δεν αναφέρεται αυτό πουθενά? Αλλά επιλεκτικά κείμενα από το ιερό σε εισαγωγικά βιβλίο Κοράνι ή από τις παραδόσεις τους, τα ερμηνευτικά τους δηλαδή, όπου μιλάνε για έτσι ωραία αποσπάσματα. Προσπαθώ να τα προλάβω όλα, πάω φεύγω λίγο γρήγορα, τρίτη θεματική ενότητα, προχωράμε αλλάζοντας. Εδώ τώρα. Λέει, χρειάζεται να αφήσουμε στην άκρη τον εγωισμό μας και να ζητήσουμε με γενναιότητα συγγνώμη από αυτούς που πληγώσαμε. Η αληθινή μετάνοια θα φανεί από τις πράξεις μας. Ωραία, φαίνεται η μετάνοια από τις πράξεις μας. Στον Ορθόδοξο όμως δεν φτάνει ως εκεί. Δεν φτάνει μεταμέλεια. Δεν φτάνει μετάνοια. Θέλει και εξομολόγηση. Δεν αρκεί να αλλάξω γνώμη. Ο Ιούδας άλλαξε γνώμη. Μεταμεληθείς ο Ιούδας, λέει, πήγε και πέταξε τα αργύρια. Δεν πήγε να ζητήσει συγγνώμη από τον Χριστό. Το αντίθετο που έκανε ο Πέτρος. Ο Πέτρος επίσης μεταμελήθηκε, επίσης μετανόησε, αλλά εξομολογήθηκε στον Κύριο και ζήτησε συγγνώμη. Τρεις φορές αμάρτησε, τρεις φορές τον αρνήθηκε, τρεις φορές ζήτησε συγγνώμη. Για κάθε άρνησή του και μία συγγνώμη του. Αυτό δεν περνάει στα παιδιά. Αρκεί στα παιδιά να τους πεις ότι πρέπει να αλλάξεις γνώμη και να μετανοήσεις. Και τώρα κοιτάξτε, πάμε σελίδα 40. Έχει μία φωτογραφία, γιατί όπως σας είπα, έχει υποπαγίδες. Έχει μια φωτογραφία του Αγίου Πέτρου, αναγεννησιακή. Ξέρεις, από αυτές του Μιχαηλάγγελου και του Νταβίντσι. Μπορεί να έχουν την καλλιεστική τους αξία, δεν με νοιάζει, αυτό δεν με αφορά. Θεολογικά δεν έχουν ουδεμία αξία. Για την Ορθόδοξη Ανατολική Εκκλησία, αυτές οι απεικονίσεις είναι βλάστημες. Δεν έχουν φωτοστέφανα, δεν έχουν τις συγκεκριμένες τεχνοτροπίες της Βυζαντινής αγιογράφησης, οπότε όλα αυτά είναι απαράδεκτα για τους Ορθοδόξους. Μπορεί να το κάνει κάποιος μετά, όταν θα κάνει τέχνη, όταν θα κάνει
θα ασχοληθεί με την ζωγραφική, αλλά όχι για γεωγραφία. Τώρα, όπως σας είπα, αυτή η φωτογραφία του Αγίου Πέτρου έχει κλειδιά στη ζώνη. Ο Άγιος Πέτρος είναι ο κλειδοκράτορας. Αυτό είναι από τη Δύση, έτσι. Αυτό γιατί έχει τα κλειδιά στη μέση, στη ζώνη του. Ότι αυτός έχει όλη την εξουσία της Εκκλησίας. Άρα, ως διάδοχος του Πέτρου, πλαστός διάδοχος του Πέτρου ο Πάπας, έχει τα κλειδιά και την εξουσία πάνω στον κόσμο. Καταλάβατε, σας είπα, ακόμα και από τις φωτογραφίες έχει παγίδες. Επίσης, θα μιλήσει αργότερα στην σελίδα 49 για την Καθολική Εκκλησία, που μιλάει για την εξομολόγηση που λαμβάνει η χώρα στο εξομολογητήριο. Δηλαδή παρουσιάζουν την εξομολόγηση των Καθολικών και των Ορθοδόξων μία από τα ίδια. Μία από τα ίδια. Οπότε γίνεται ένα μπέρδεμα εκεί πέρα μέσα. Κανείς δεν ξέρει ποιος είναι ο σωστός και ποιος είναι ο λάθος. Δεν μπορείς τα παιδιά να τα δίνεις απλές πληροφορίες χωρίς να τις αξιολογήσεις. Πρέπει να τις αξιολογείς. Να πεις ναι παιδιά έτσι το κάνουν, αλλά είναι λάθος για τους Ορθοδόξους. Πάμε σελίδα 56, μιλάει για νηστεία. Και παρουσιάζει ότι η νηστεία είναι σε όλες τις θρησκείες του κόσμου και εμφανίζεται. Φυσικά υπάρχει νηστεία σχεδόν σε όλες τις νηστείες του κόσμου. Αλλά έχει άλλη ιδέα, άλλη έννοια η νηστεία στο χριστιανισμό και άλλη έννοια έχει στο Ισλάμ. Είναι τελείως διαφορετικό. Για διαφορετικούς λόγους ο καθένας κατευθύνεται και το κάνει αυτό. Αυτή τη διαφορά δεν τη δίνουν. Οπότε, στα παιδιά πάλι περνάει η ιδέα. Νηστεύουμε εμείς, νηστεύουν οι βουδιστές, οι ισλαμιστές, οι κομφουκιστές, νηστεύουν όλοι. Άρα εντάξει, το ίδιο πράγμα είναι. Δεν είναι γιατί το κάνουμε εμείς και γιατί το κάνουν οι άλλοι. Έχουμε συγκεκριμένο λόγο που το κάνουμε, αλλά αυτό δεν αναφέρεται πουθενά. Και πάλι, όταν περνάνε τώρα στον Ιουδαϊσμό και μιλάει για νηστεία στον Ιουδαϊσμό, δεν ξεχωρίζει, λέει, είναι μια πολύ ιερή εορτή. Όταν έχουν τέτοια κείμενα, ιερό Κοράνιο, ιερή εορτή, ιερά το ένα, ιερό το άλλο, οπότε περνάνε στα παιδιά την ιδέα ότι όλα πρέπει να τα σέβονται αυτά τα πράγματα. Άλλο το να σέβομαι με την έννοια ότι δεν θα ενοχλήσω κάποιον, ό,τι η θρησκεία θέλει να είναι, αυτό είναι ελεύθερο. Αλλά δεν θα σέβομαι και το Ισλάμ, σαν θρησκεία. Δεν μπορώ να το σεβαστώ. Σαφώς δεν μπορώ να το σεβαστώ. Όταν εκείνο, μέσα στα κείμενά του, δεν σέβεται κανέναν. Μα κανέναν. Και όχι μόνο αυτό, έχουν και την παράδοσή τους. Ποια είναι η παράδοση? Όπως σας είπα και άλλες φορές, ο Μωάμεθ μετά τη Σοφία που πέθανε μυστηριωδώς, η πλούσια χείρα που είχε παντρευτεί, όταν είχε πάει στα Ιεροσόλυμα, βρήκε τη μικρή Σοφία, η οποία ήταν Εβραία οπούλα, η μικρή Σοφία, σκότωσε όλους τους γονείς και τα αδέρφια της και την πήρε 6 χρονών, 52 ο Μωάμεθ, την πήρε τη Σοφία για γυναίκα του. Και λένε, μάλιστα λένε τα κείμενα, μέχρι 9 χρονών δεν την είχε πειράξει, περίμενε λέει να πάει 9 χρονών για να την πειράξει. Αυτό αν θέλουμε το πιστεύουμε, δεν θέλουμε δεν το πιστεύουμε, αλλά ακόμα και 9 να την πείραξε. Παιδοφιλία, βλέπετε, δεν είναι το ίδιο το Ισλάμ. Δεν μπορώ εγώ να το σεβαστώ το Ισλάμ. Όταν το Ισλάμ διδάσκει παιδοφιλία, και όχι μόνο αυτό, έχει κι άλλα το Ισλάμ. Τα ξέρετε, δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω γιατί δεν θα πάρει ο χρόνος. Ερχόμαστε τώρα και στην νηστεία των Ιουδαϊσμών. Οι πιστοί λέει ζητούν την παρέμβαση των πατέρων τους. Δεν λέει ρε παιδιά, λάθος κάνουν αυτοί. Υπάρχει δυνατότητα οι πρόγονοί σου να σε βοηθήσουν. Το αναφέρει έτσι, τίποτα. Επίσης, μιλάει για τον Ιουδαϊσμό και μας μιλάει για το σύστημα Γιόγκα. Ότι είναι αφετηρία για τον δρόμο της λύτρωσης και από το ανθρώπινο σώμα. Παιδιά, η Γιόγκα ξέρουμε τι είναι. Το περνάτε ως κάτι καλό.
Σατανισμός είναι. Και το περνάτε σαν κάτι καλό. Αφήνετε στα παιδιά την ιδέα ότι η γιόγκα, όπως το γράφετε, είναι αφετηρία για το δρόμο της λύτρωσης από το ανθρώπινο σώμα. Ποιο ανθρώπινο σώμα? Τι είστε, διαλυστές? Διαλύετε τον άνθρωπο σε ψυχή και σώμα? Πού το γυρνάτε τον άνθρωπο πίσω? Πόσο πίσω? Έχουμε και σώμα, έχουμε και ψυχή. Και επειδή έχουμε σώμα, το οποίο αγιάζει, γιατί μετέχει το θείον μυστήριον, έχουμε τα λείψανα των Αγίων που από το Άγιο Σώμα τους ευωδιάζει και μυροβλίζει. Τίποτα δεν έφτιαξε ο Θεός κακό. Όλα είναι καλά και ηλίαν. Αλλά το περνάτε τώρα μέσα από τη γιόγκα ότι πρέπει να απελευθερωθούμε από το σώμα. Και ύστερα, όταν διάφοροι αυτοί, υποτίθεται οι προφήτες ή βλέπε μάσος στην Αμερική, θα πούνε τους πιστούς, πάρτε όλοι μαζί δηλητήριο να αυτοκτονήσετε, να απελευθερωθείτε από το σώμα σας, θα γίνει καλό πράγμα. Φυσικά, άμα το σώμα ύστερα το απαρνηθείς, το κιάς κιόλας, το καταστρέφεις, όπως τα καταστρέφουν και οι Ινδουιστές. Τα βάζουν φωτιά και τα καίνε. Γιατί δεν το σέβονται σαν δημιούργημα του Θεού. Έτσι λοιπόν περνάει μέσα από το βιβλίο ότι η γιόγκα είναι, είπαμε, η αφετηρία για το δρόμο της λύτρωσης από το ανθρώπινο σώμα. Πάει μετά στην Ιστία, στον Βουδισμό, για να απελευθερωθεί, λέει, το πνεύμα από την ύλη. Να πάλι η ιδέα εδώ πέρα ότι η ύλη είναι κακή. Δεν είναι καθόλου κακή η ύλη. Υπήρχαν και διάφορες τέτοιες αιρέσεις στον πρώτο χριστιανικό κόσμο που κατηγορούσαν την ύλη. Ναι, αλλά από την ύλη τρέφεσαι, από την ύλη ενδύεσαι. Αυτά είναι ευλογίες Θεού. Ευλογίες Θεού είναι αυτές. Έχεις το ξύλο, κάνεις τα επιπλά σου, ντύνεσαι, ζεσταίνεσαι, χρησιμοποιείς. Γιατί θέλουν να περάσουν αυτό το πράγμα, την εχθρότητα. Και φυσικά αν η ύλη είναι εχθρική, ύστερα δεν θα σεβαστώ και τίποτα στον πλανήτη. Έχει προεκτάσεις. Χρόνο δεν έχω να σας αναλύσω. Και επίσης μετά στις εργασίες που τους βάζει, βάζουμε, λέει, να χωριζόμαστε στις ομάδες και παρουσιάζουμε τρόπος άσκησης σε άλλες θρησκείες. Δηλαδή τους βάζουν να μιμηθούν πώς νηστεύουν οι Ιουδαιστές, οι Ιουδαίοι κλπ. Πάμε. Φεύγω σελίδα 80, θεματική ενότητα, οι προφήτες της Βίβλου. Αναγγελία του ερχομού του Μεσσία, αυτή είναι η θεματική ενότητα. Εδώ λοιπόν τώρα, ξέρετε, εγώ προσωπικά έχω ορισμένες αισθάσεις για τους καινοφανείς Αγίους, αλλά λες και μας τέλειωσαν οι άλλοι Άγιοι, όλοι αυτούς τους καινοφανείς Αγίους εμφανίζουν και το τι λέει ο ένας και το τι λέει ο άλλος. Απλώς θέλω να σας πω ότι στη σελίδα 124 μιλάει για τον Μαύρο Χριστό. Αυτό υπάρχει και στο βιβλίο, θα το δούμε στις 6 Δημοτικού. Λέει το ποίημα, γυρεύω έναν ντόπιο ζωγράφο για να μου φτιάσει ένα μαύρο Χριστό. Ψάχνω ένα ζωγράφο να μου φτιάξει ένα μαύρο Χριστό, να μου ζωγραφίσει τον Κύριό μου και Πατέρα μου με ένα όμορφο χιτώνα σαν και αυτό που φοράει ο δικός μου γονιός. Άκουσέ με, Χριστέ και Πατέρα μου, και εδώ αρχίζει τώρα. Οι λευκοί σε παράστησαν, όχι ότι ήσουν, έτσι σε παρουσίασαν οι λευκοί, σαν ένα ωραίο άντρα από τη δική τους φυλή. Εμείς τον παρουσιάσαμε τον Χριστό σαν να ήταν από τη δική μας φυλή. Με ό,τι φυλή ήρθε ο Χριστός, εμείς τον παρουσιάζουμε. Οι κόκκινοι Ινδιάνοι σε ζωγράφισαν ίδιο μαζί τους. Οι κίτρινοι σου δάνεισαν το χρώμα τους, θα αρνηθείς τώρα να πάρεις και το δικό μου χρώμα μαύρο. Και έτσι λοιπόν παρουσιάζουν και ένα μαύρο Χριστό. Είπαμε στο βιβλίο της Τρίτης Δημοτικού, τον είχαν Ινδιάνο. Τον ντύσανε με Ινδιάνικα ρούχα, βάλανε και φτερά και πούπουλα στην Παναγία, τον έβαλαν και αυτά τα κινέζικα ενδύματα με τα κρόσια, τα Ινδιάνικα ενδύματα με τα κρόσια τον Χριστό και το παρουσίασαν ως Ινδιανάκι.
Παιδιά, δεν είναι αν θέλω να είναι λευκός, μαύρος, κίτρινος, δεν έχω εγώ τέτοια προβλήματα. Τι ήταν ο Χριστός? Δεν μπορώ να τον παρουσιάσω τον άλλον σαν κάτι που δεν είναι. Ήρθε με αυτό το χρώμα. Γεννήθηκε σε συγκεκριμένη περιοχή, από συγκεκριμένη μητέρα, από συγκεκριμένη καταγωγή. Οπότε, δεν έχω το δικαίωμα να κάνω ό,τι θέλω. Τέλος πάντων, εδώ θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για διαφημίσεις, ολιγόλεπτες, ξέρετε, και θα επανέλθουμε για να σχολιάσουμε τα θρησκευτικά της έκτης Δημοτικού. Σε λίγο μαζί σας. Καλησπέρα αγαπητοί, και πάλι εδώ μετά το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Καλησπέρα μου ήταν για αυτούς που άνοιξαν τώρα τα μικρόφωνά τους, που δεν μας παρακολουθούν από την αρχή, που είχαν διάφορες υποχρεώσεις. Θυμίζω τα τηλέφωνά μας 2313-022-040. Στη σελίδα μας στο Facebook ο Λόγος της Ορθοδοξίας μπορεί να στείλει τα μηνύματά σας, ή στο mail μας radio@papakioelas.org, τρόποι επικοινωνίας μαζί μας, αν χρειαστείτε κάτι να προσθέσετε ή κάτι να πείτε δικό σας ή ακόμα και τις παρατηρήσεις σας. Ολοκληρώσαμε στο πρώτο μισάωρο τα θρησκευτικά της 5ης Δημοτικού. Πάω στα θρησκευτικά της 6ης Δημοτικού. Ένα πανηγύρι δεύτερο. Επίσης ένα βιβλίο κακό. Κακό, νεοποχήτικο, νεοταξίτικο. Στη θεματική ενότητα πάω γρήγορα να τα προλάβω να τα πω, γιατί δεν ξέρω πόσα μπορώ να σας πω. Και πόσα, δεν ξέρω πόση στεναχώρια να σας μεταφέρω και εσάς. Στη θεματική ενότητα, πρώτη χριστιανή, δυσκολίες και περιπέτειες. Έχει ένα τραγούδι του Αλκίνου Ιωαννίδη. Και λέει σκοπιά γκατζούρα, γκατζούρα υποθέτω εδώ πρέπει να είναι η καζούρα που λέγαμε στο στρατό, λάντζα καψώνει με λίγα λόγια ελληνικός στρατός. Αυτός ο ελληνικός στρατός, παιδιά, και περνάτε στα παιδάκια της 6ης Δημοτικού ότι ο στρατός είναι λάντζα καψώνει, καζούρα κλπ. Και έτσι αυτό περνάει στη συνείδηση των παιδιών, ότι ο στρατός είναι κάτι κακό. Αυτό είναι. Και φυσικά αν αύριο μεθαύριο τα παιδιά αρνηθούν να πάνε στον ελληνικό στρατό, θα έχουν τέτοιες παραστάσεις από τα βιβλία της 6ης Δημοτικού. Γι' αυτό σας είπα, μέσα σε μια θεματική ενότητα για τις δυσκολίες και τις περιπέτειες των πρώτων χριστιανών, πάνε και μου βάζουν τραγούδι το Ιωαννίδη. Δηλαδή, άλλα ντάλλον, από την πόλη έρχομαι και στην κορφή κανέλα. Το θέμα είναι το δηλητήριο, πάλι το βάζουνε. Το αγοράκι της 6ης Δημοτικού όταν ακούσει ότι ο στρατός, από επίσημα χείλη, έτσι, γιατί άλλο να τα ακούει από τον φίλο, από τον γείτονα, από τον παραδό και από το παρακεί. Ακούγαμε και εμείς όταν ήμασταν πιτσιρίκια. Αλλά τώρα όταν από το σχολείο ακούς ότι ο στρατός είναι λάντζα, καψώνι, καζούρα και σκοπιά και τίποτα άλλο, γιατί να θέλει να πάει? Γιατί να τους εμφυσίσουν αγάπη για την πατρίδα και να θέλει να πάει να την υπερασπίσει? Γι' αυτό και σε μια έρευνα που είχε κάνει εδώ ο Ερευνητικός Οργανισμός Ελλήνων, πάρα πολλά παιδιά δήλωσαν ότι σε περίπτωση πολέμου και εμπλοκή της Ελλάδος με την Τουρκία θα σκοτωθούν και θα φύγουν στο εξωτερικό. Και θα αφήσουν εδώ ποιους να βγάλουν το φίδι από την τρύπα? Εμάς τα παππούδια. Εγώ θα πάω. Αν χρειαστεί. Αν μπορώ. Αν αντέχω. Και δεν το λέω γι' αυτό, για να πάνε άλλοι για λογαριασμό μου. Δεν έχω τέτοια θέματα. Αλλά αγάπη για την πατρίδα, ρε παιδιά. Ό,τι κάνεις να το κάνεις με αγάπη. Πού είναι αυτό το πράγμα για την, η αγάπη για την πατρίδα? Και δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα ίσως φεύγω λίγο, το προεκτείνω το θέμα. Αν βγω να υπερασπιστώ την Νικαράγουα, ξέρω εγώ την Νότιο, τη Λατινική Αμερική, χώρες από εδώ, χώρες από εκεί, την Ουρουγουάη, την Παραγουάη, τη Χιλή, με τα προβλήματά τους, είναι σωστό? Αλλά δεν είναι σωστό να υπερασπιστώ την πατρίδα μου. Ήταν μακριά η Κύπρος όταν την αφήσαμε στο έλεος των Τούρκων το 1974.
Αλλά ξέραμε να κάναμε συλλαλητήρια για την Νικαράγουα στην απέναντι άκρη του κόσμου. Τι παράνοια. Χάσαμε τα αυγά μας, χάσαμε και τα πασχάλια μας. Λοιπόν, δεύτερη θεματική ενότητα, διωγμή και εξάπλωση του χριστιανισμού, πρόσωπα και μαρτυρίες. Και λένε, αναφέρονται και στους σύγχρονους διωγμούς των χριστιανικών πληθυσμών. Και αναφέρουν και τους Κόπτες ως χριστιανούς και τους λένε και ότι ήταν και μάρτυρες και στη Λιβύη. Έτσι. Θα μας παρουσιάσουν και ως Άγιους. Ναι, είναι μάρτυρες, μαρτυρούν, διώκονται οπουδήποτε, αλλά δεν είναι ορθόδοξοι για μας. Δεν έχει την ίδια αξία όπως ένας ορθόδοξος μάρτυρας. Και απ' την άλλη, πουθενά για διωγμούς ορθοδόξων. Λένε ότι οι Κόπτες διώκονται, οι διάφοροι άλλοι, οι ορθόδοξοι που διώκονται, ανά τον κόσμο πουθενά κουβέντα. Και πάμε και στους διωγμούς των μουσουλμάνων. Και έχει μια ιστορία της Μαλάλα, ένα κοριτσάκι ήταν η Μαλάλα, η οποία πέσει μετά από ένα πυροβολισμό που την πυροβόλησε κάποιος φανατικός πάλι ισλαμιστής. Αλλά δεν αναφέρουν ποιος την πυροβόλησε. Φανατικός ισλαμιστής, γιατί απλώς το κοριτσάκι πήγαινε σχολείο και το θεώρησε ότι απορρίπτει το Ισλάμ και το πυροβόλησε. Και θέλει να δείξει ότι όπως διώκονται οι χριστιανοί, διώκονται και οι ισλαμιστές. Οι ισλαμιστές από ποιους διώκονται δεν το λέει, ότι οι ίδιοι διώκουν τους εαυτούς τους. Δηλαδή αν είσαι, δεν είσαι πολύ πιστός, πολύ φανατικό στο Ισλάμ, σε διώκουνε, σε σκοτώνουνε. Έφυγε περσίνη η ιστορία, αν τη θυμάστε, έφυγε η κοπέλα που έφυγε, ήθελε να την διατσιβίασε, να την παντρέψουν από την Τουρκία και πήγε στη Γερμανία, ήθελε να παντρευτεί εκεί ένα παλικάρι που είχε γνωρίσει, που δεν ήταν ισλαμιστής, και στείλαν τον μικρό αδερφό και την έσφαξε την κοπέλα. Δεν διώκονται από χριστιανούς στο Ισλάμ, δεν λέγεται πουθενά αυτό. Απλώς παρουσιάζουν το ίδιο μάρτυρες και οι χριστιανοί, το ίδιο και το Ισλάμ. Και δεν είναι συστηματική εξόντωση των ισλαμιστών. Είναι αυτών που θεωρούν ότι αυτοί δεν τηρούν όλες τις κανόνες και τις παραδόσεις. Τίποτα δεν λένε. Τέλος πάντων. Πάμε. Τρίτη θεματική ενότητα. Η Αγία Γραφή, ένα ιστορικό και διαχρονικό βιβλίο. Και λέει, προσέξτε τώρα σας λέω παγίδες. Πολλοί πιστοί άλλων θρησκειών, μουσουλμάνοι, Εβραίοι, Ινδουιστές, θεωρούν τη Βίβλο ένα σπουδαίο βιβλίο που το σέβονται και το μελετούν. Θέλετε να μου δείξετε ένα μουσουλμάνο που σέβεται τη Βίβλο, το Αγία Γραφή? Βγαίνουν και τις καίνε και τα βάζουν φωτιά και τα ποδοπατούν τα βιβλία. Οι βάρβαροι. Οι Εβραίοι σέβονται τη Βίβλο? Θα μας τρελάνετε? Ψεύτες. Τι είμαστε για τους Εβραίους? Είμαστε γκογίμ. Ξέρετε τι σημαίνει γκογίμ? Κατώτερη φυλή. Μάλιστα ένας Εβραίος ραβίνος είχε βγει και είχε πει, ο τελευταίος ξεφθυλισμένος ομοφυλόφιλος Εβραίος είναι 10 φορές καλύτερος από ένα γκογίμ. Από έναν άπιστο χριστιανό δηλαδή. Έτσι μας θεωρούν, άπιστους χριστιανούς. Και αυτοί μας σέβονται και σέβονται και το... όπου στα κείμενά τους, στην, που αναφέραμε προηγουμένως στις παραδόσεις τους, καταφέρονται για τη Θεοτόκο με τα χειρότερα λόγια, ότι ήταν μια πόρνη. Θα μας τρελάνετε? Τους παρουσιάζουν καλούς, ότι όλοι μας σέβονται. Πάμε, θεματική ενότητα, τέταρτη θεματική ενότητα. Εδώ μιλάει για τον Θεία Ευχαριστία, πηγή και κορύφωση της ζωής και της Εκκλησίας. Κοιτάξτε τώρα, η διαστροφή. Και αυτή τη διαστροφή την βρήκα και στο βιβλίο
στα σύγχρονα βιβλία της Αγίας Γραφής που κυκλοφορεί. Είναι στο μυστικό δίπλο, όπου λέει ο Χριστός, κάποιος από εσάς θα με παραδώσει. Και το ρωτάνε οι μαθητές, μήπως είμαι εγώ η δάσκαλε, μήπως είμαι εγώ η δάσκαλε. Και το ρωτάει κάποια στιγμή ο Ιούδας, μήπως είμαι εγώ. Η απάντηση του Χριστού είναι πολύ συγκεκριμένη. Λίγο πριν μπω στο στούντιο, έκατσα σπίτι και ξεφύλιζα λίγο τους Ευαγγελιστές να δω πώς το έχει ο καθένας τους. Η απάντηση είναι «Σι είπας». Εσύ το είπες. Η μετάφραση και στο βιβλίο της Αγίας Γραφής, αλλά και στο βιβλίο των θρησκευτικών, πώς τη μεταφέρουν τη μετάφραση. Ο Ιησούς το απάντησε «Και βέβαια, εσύ όπως το είπες». Άλλο «εσύ το είπες» και άλλο «εσύ όπως το είπες». Είναι τελείως διαφορετικό. Και διαφορετικές και μεταφράσεις και μην τις εμπιστεύεστε της βιβλικής εταιρείας, είναι ό,τι θέλουν λένε. Με μια απλή γνώση θεολογίας μπορείς να καταλάβεις οι τέσσερις καθηγητές πανεπιστημίου πόσα λάθη έχουν κάνει. Αν δεν είναι σκεμμένα. Γιατί άμα είναι σκεμμένα, γιατί το δικό μου το μυαλό το διεστραμμένο πάει ότι είναι σκεμμένα, δεν μπορεί να μην δεν ξέρουν τόσο καλά ελληνικά, ξέρουν. Και είναι τέσσερις καθηγητές πανεπιστημίου. Τέλος πάντων, μην πάω και σε άλλα θέματα, γιατί δεν θα τελειώσουμε ποτέ με αυτό. Έτσι λοιπόν, βάζουν λόγια, βάζουν ερμηνευτικά δηλαδή την μετάφραση, την αποδίδουν λάθος. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, που δεν μπορώ να φανταστώ όλη τους τη διαστροφή. Ξέρω, πρέπει να είσαι και λίγο διεστραμμένος για να τους αντιλαμβάνεσαι. Και βέβαια, λέει ο Χριστός, μα δεν λέει βέβαια μέσα το κείμενο, εσύ το είπες. Τώρα, άμα συμφωνώ ή δεν συμφωνώ ή είναι έτσι τα πράγματα ή δεν είναι έτσι, είναι άλλο το ένα πράγμα και άλλο είναι το βέβαια. Ο Χριστός δεν ήθελε σαφώς να δώσει στους μαθητές ότι ο Ιούδας είναι ο προδότης. Γιατί εκείνη τη στιγμή θα ορμούσαν οι μαθητές επάνω του. Το πιθανότερο να τον λιτσάρουν τον Ιούδα. Και το μόνο που δεν ήθελε ο Χριστός κάποιος να αρχίσουν τέτοιες έχθρες μεταξύ των μαθητών. Λέει, μήπως είμαι εγώ δάσκαλε, εσύ το είπες. Εκεί και τελειώνει η υπόθεση. Πού το βρήκανε όλη αυτή τη μετάφραση. Πέμπτη θεματική ενότητα από τους χριστιανούς της χώρας μας, στους χριστιανούς του κόσμου. Και αναφέρουν καθολικούς, αρμένιους, κόπτες, αγγλικανούς, ελληνική ευαγγελική εκκλησία και μάρτυρες του Ιακωβά. Και φυσικά εκκλησία αντιβεντιστών, όλους αναφέρουν έτσι. Δεν θα μας πείτε ότι είναι αιρετική αυτή. Ότι αυτή είναι, προσέξτε, για την ορθόδοξη διδασκαλία, αυτή είναι βλάστημη. Βλαστημού το Άγιο Πνεύμα, βλαστημού την Παναγία. Βλαστημού τις Άγιες εικόνες. Πούθενα δεν θα το αναφέρετε. Απλώς αναφέρετε ορθόδοξοι, καθολικοί, αρμένοι, κόπτες, αγγλικανοί, αντιβεντιστές κλπ. Κλπ. Όλοι το ίδιο είμαστε. Δηλαδή δεν ξέρουμε πού πηγαίνουμε, δεν ξέρουμε και εμείς τι πιστεύουμε. Πώς θα αποδείξεις τον άλλον, ποια είναι τα επιχειρήματά σου, ότι εσύ αυτό που πιστεύεις είναι το σωστό. Και για ποιο λόγο βρίσκεσαι, ρε παιδί μου, στο κάτω-κάτω στην Ορθοδοξία και να μην είμαι αντιβεντιστής. Ξέρω εγώ ότι είναι αμαγγλικανός, ό,τι θέλετε. Που οι Αγγλικανοί έχουν και ομοφιλόφιλες παπαδίνες και ομοφιλόφιλους ιερείς τώρα. Γιατί να μην είμαι ένας από αυτούς. Πώς θα πεις στον άλλον ότι εδώ είναι, παιδιά, το σωστό. Πρέπει να τους δώσεις το άσπρο και το μαύρο. Ναι, αν βγήκατε από τα ρούχα σας, εγώ έχω βγει εδώ και πολλές μέρες που μελετώ τα κείμενα των θρησκευτικών και με πληγώνει. Εργασία τώρα. Τους βάζουν και εργασίες. Φτιάξε ένα κολλάζ με θέμα «Ο Σταυρός ενώνει τους χριστιανούς». Όχι, ο Σταυρός δεν ενώνει τους χριστιανούς. Γιατί Σταυρό οι Πρωτεστάντες δεν έχουνε.
Ακόμα και οι καθολικοί που έχουν σταυρούς δεν έχουν σταυρούς. Και τι θέλω να πω με αυτό. Ότι έχουν κατεβάσει το Πάσχα, έχουν ανεβάσει τα Χριστούγεννα. Γιατί πάθος, για πάθος και για σταυρό, ούτε οι καθολικοί θέλουν να μιλήσουν, καθολική λάθος έκφραση, ούτε οι παπικοί, οι λατίνοι θέλουν να μιλήσουν, ούτε οι προτεστάντες. Δεν έχουν στο μυαλό τους, στις σκέψεις τους, στη θεολογία τους, πουθενά σταυρό. Το όστις θέλει ο πίσω μου ελθεί να παρνησάω σε αυτό και αράτω το σταυρό αυτού, πρέπει να το εξοβελήσουν αυτοί από την Αγία Γραφή. Γιατί για τους προτεστάντες έχουν την Ιουδαϊκή σκέψη. Κάποιος για να τα έχει καλά με τον Θεό πρέπει να ευημερεί εδώ οικονομικά. Και όποιος ευημερεί καλά εδώ οικονομικά είναι ευλογημένος από τον Θεό. Μπα, πού το είδατε αυτό? Πού το είπε ο Χριστός αυτό? Ότι ευλόγησε τους πλουσίους. Αντιθέτως, ο Χριστός είπε για τους πλουσίους, αλίμονό τους, αν δεν διαχειριστούν τον πλούτο τους και να τον μοιράσουν, να τους σκορπίσουν και να ελεήσουν. Αλίμονό τους. Αλλά ότι ευλόγησε τους πλουσίους, αυτή είναι η ιδέα στον προτεσταντικό κόσμο. Γι' αυτό και όποιος είναι, έχει πολλά λεφτά θεωρείται ευλογημένος από το Θεό. Και άμα είσαι φτωχός δεν είσαι του σηκώνει σταυρό. Άρα πού μας ενώνει ο σταυρός? Και επίσης στη δεύτερη εργασία χωριστείτε σε ομάδες, κάθε ομάδα επιλέγει μια χριστιανική κοινότητα. Τώρα θα βάλουν τη μία ομάδα να πούνε εμείς είμαστε καθολικοί και είμαστε σωστοί και θα βάλουν και την άλλη ομάδα εμείς θα πούμε ότι είμαστε προτεστάντες και είμαστε καλοί και ωραίοι και μοιραίοι και τέτοια. Άντε να τα ξεχωρίσουν τα 12χρονα τα παιδιά. Άντε να τα ξεχωρίσουν. Συγγνώμη, ούτε και 20χρονα δεν μπορούν να τα ξεχωρίσουν. Ούτε και 20χρονα, και συγγνώμη που το λέω αυτό, γιατί σας είπα και από την προηγούμενη εκπομπή, είχα ένα παιδί που έψαλε στην εκκλησία από μωρό παιδί και πέρασε, είχε μια λατρεία να περάσει θεολογία, πέρασε στη θεολογία και τον είπα, βρε αγόρι μου, πρόσεξε που θα πας στη θεολογία, μπορεί να εγκαταλείψει την εκκλησία. Στον πρώτο χρόνο πηγαίνοντας στη θεολογία εγκατέλειψε την εκκλησία. Να τα αποτελέσματα της θεολογίας τους. Ακόμα και 18χρονα, 19χρονα, 20χρονα παιδιά δεν μπορούν να αντιληφθούν. Θέλει μια ωριμότητα, θέλει μια κρίση, θέλει μια τέτοιο. Συγγνώμη, δεν τα βάζω με τα παιδιά. Τα παιδιά πρέπει να τα δώσεις τα κριτήρια να μπορούν να επιλέξουν. Αν δεν τα δώσεις τα κριτήρια από μικρά, όταν θα βγουν μεγάλα και θα μεγαλώσουν, θα είναι χωρίς κριτήρια των πραγμάτων. Γι' αυτό, παραδείγματος χάρη, ανέχονται την ομοφιλοφιλία. Γιατί έτσι θα μεγάλωσαν από τηλεόραση, από τον κόσμο, από τα ήθη, από τα έθιμα, από όλα τα πάντα. Και κανείς δεν τους είπε, ρε παιδιά, εκτός από παραφύσιν, εκτός από παραθεολογικό, είναι και ιατρικά μη ανεκτό. Και ιατρικά δεν το αντέχει ο οργανισμός. Και τα οψώνια της αμαρτίας θα είναι αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Διαδόθηκε το AIDS. Αλλά πέρα από το AIDS υπάρχουν και άλλες ζημίες που παθαίνουν οι χειρουργικές κλινικές, οι χειρουργοί που με ακούνε ξέρουν, ξέρετε ότι δουλεύουν σε νοσοκομείο, ξέρουν τα προβλήματά τους που έρχονται να ράψουν διάφορα πράγματα. Δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω. Αλλά κανείς δεν τα λέει αυτά. Και φυσικά τα 20χρονα σήμερα τα παιδιά είναι θολωμένα, είναι μπερδεμένα. Κανείς δεν τους ξεμπέρδεψε. Κανείς δεν τα ανέφερε αυτά τα θέματα. Θα ξεφυσήξω, δεν ξέρω πόσο. Έτσι λοιπόν είναι όλο το βιβλίο. Δεν δίνει το καλό από το κακό, το άσπρο από το μαύρο. Πάω σελίδα 100 να προλάβω να σας τα πω όλα. Κοινή δράση των χριστιανών του Παγκόσμιου Συμβούλου Εκκλησιών. Το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Έχουμε πει από εδώ, κάναμε και εκπομπές για το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εγκληματιών έπρεπε να λέγεται. Το αναγάγω το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, λοιπόν, μια χριστιανική οργάνωση. Από πού ρε παιδιά χριστιανική οργάνωση? Όλοι αυτοί οι χριστιανοί είναι εκεί πέρα μέσα. Σε εισαγωγικά χριστιανοί λένε τον εαυτό τους. Αλλά πόσο χριστιανός μπορείς να είσαι όταν, παραδείγματος χάρη όπως οι Προτεστάντες, απορρίπτουν την Παναγία? Οι Ιεχωβάδες που δεν δέχονται τους Αγίους. Και λέει ο Χριστός
Εάν εσάς δεν σας δεχτούν και εμένα δεν με δέχονται. Αυτοί είναι χριστιανοί, απορρίπτουν τους μαθητές, απορρίπτουν και τον Χριστό. Ταυτόχρονα. Μπορώ να τους ονομάσω χριστιανούς. Και ξέρουμε το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών τι γίνεται εκεί πέρα μέσα. Και εσείς τουλάχιστον που ακούτε αυτή την εκπομπή είστε ενημερωμένοι. Σας έχω ενημερώσει τι γίνεται μέσα στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Μόνο εκκλησιών δεν είναι, εγκληματιών, ναι. Όπου εκεί πέρα μέσα το αναγάγουν λοιπόν ότι αυτό κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Και αναζητήστε μετά σελίδα 102 εργασίες, αναζητήστε εικόνες, ύμνους, ποίηματα, αγάλματα, τραγούδια, αγάλματα από την Ορθοδοξία είναι καταδικασμένα. Τους βάζετε να ψάχνουν και να βλέπουν αγάλματα τα παιδιά των καθολικών. Έκτη θεματική ενότητα, θρησκείες στη χώρα μας. Σας αφήνω πολλές φορές μετέωρους, ίσως με μια γεύση, δεν σας ολοκληρώνω το θέμα, αλλά κοιτάω συχνά το ρολόι και εγώ πρέπει να τα προλάβω. Ζούμε και προσευχόμαστε μαζί. Μπα, από πότε μπορούμε να προσευχηθούμε μαζί? Θρησκείες στη χώρα μας, όπως είπαμε, θεματική ενότητα, ζούμε και προσευχόμαστε μαζί. Διαθρησκειακή προσευχή. Φυσικά υπάρχει μια φωτογραφία που όλοι μαζί προσεύχονται. Όλοι μαζί. Θυμάστε του δικού μας του Πατριάρχη. Μην το χαρακτηρίσω αλλιώς. Ας το πω έτσι. Βάλτε το εισαγωγικά στο Πατριάρχη του Βαρθολομαίου. Που πήγε ο ταλέπορος, ο κακόμοιρος, ταξίδι αναψυχής με όλους με άλλους τους θρησκευτικούς ηγέτες του πλανήτη, μέχρι και τους Ινδιάνους με τα φτερά και τα πούπουλα, και πήγανε πάνω στη Βόρεια Θάλασσα με το κότερο εκεί, το κότερο εκείνη, τη Θαλαμυγό, που κάνανε ταξιδάκια και πήγαν να προσευχηθούν στη Θεά Γη. Σε ποια Θεά Γη, βρε καημένη? Τι συμπροσευχή να κάνετε μαζί? Τι συμπροσευχές μπορούμε να κάνουμε με όλους αυτούς τους ειδωλολάτρες, παγκανιστές, ετερόθρησκους, αλλόθρησκους, αιρετικούς? Πώς μπορούμε να προσευχηθούμε? Και επίσης, διαθρησκειακή προσευχή στη μνήμη των αδικοχαμένων προσφύγων. Πραγματοποιήθηκε, έχουν 3/11 του 2015, στο άγαλμα της Μικρασιάτης Ασμάνας στην επάνω σκάλα Μυτιλίνης. Παρόντες και οι δύο Μητροπολίτες της Λέσβου, ο Μυτιλίνης Ιάκωβος και ο Μυθύμνης Χρυσόστομος, και μουσουλμάνοι, θρησκευτικοί, λειτουργοί κλπ. Είστε με τα καλά σας? Συμπροσεύχεται ο μουσουλμάνος με τον Ορθόδοξο? Καλά, οι Μητροπολίτες δεν είναι με τα καλά τους. Αλλά τα περνάτε και στα βιβλία αυτά στα παιδιά? Τελείωσαν. Δηλαδή οι μάρτυρες ήταν χαζοί που αρνήθηκαν καμία σχέση με το Ισλάμ και δώσαν τη ζωή τους. Αυτούς αγίες ο Χριστός όμως, αυτούς έχουμε αγίους. Τον Άγιο Κοσμά, τον Ετωλό κλπ. Δεν έχουμε κάτι πουλημένους ως φιοκάμπτες οι οποίοι να είναι στο τζαμί και στην εκκλησία μαζί. Και επίσης έκανε κοινή διακήρυξη ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος με τον Πάπα Φραγκίσκο και τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο. Πότε οι εχθροί της Ελλάδος μπορούν να κάνουν κοινή διακήρυξη με τους... Όλοι μας είναι εχθροί της Ελλάδος. Συγγνώμη, έτσι το λέω. Και ο Οικουμενικός Πατριάρχης και ο Ιερώνυμος, εχθροί της Ελλάδος και της πίστεώς μας, τους θεωρώ. Κάθε άλλο. Ναι, γιατί βγαίνω από τα ρούχα μου, γιατί όταν προσεύχεται ο Βαρθολομαίος να πάνε καλά οι εχθροπραξίες των Τούρκων στο Αφρίν και να σκοτώνουν παιδιά των Σύριων, που πολλοί από αυτούς Σύριους είναι χριστιανούς, είναι εχθρός της πατρίδος μου. Και δεν θα το βάλω εγώ μες στο βιβλίο αυτό να τον καημένο. Φούντωσα τώρα, που λέει και ο αδερφός μου. Πάμε. 126. Αλληλεγγύη μεταξύ Ορθοδόξων και Κοπτών Χριστιανών. Ο Πατριάρχης των Κοπτών Θεόδωρος και ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, φωτογραφία μαζί. Και φυσικά τον είχε βάλει και εδώ τον Κόπτη Ιεράρχη, βάλτε το σε εισαγωγικά, κληρικό, ό,τι θέλετε πέστε τον, αιρετικό τέλος πάντων,
τον είχε βάλει στο ναό του Αγίου Γρηγόριου του Παλαμά ο άθιμος μέσα και τον πέρασε από την ωραία πύλη, σαν να είναι ορθόδοξος αρχιερέας. Και περνάνε αυτές οι ιδέες μέσα στα παιδιά και άντε τα παιδιά ύστερα, όταν θα βρουν όλους αυτούς να συμπροσεύχονται μαζί, να κάνουν παρέα, να μπαίνουν στα τζαμιά, να μπαίνουν σε εκκλησίες, ένας χταρμάς θα γίνει μέσα στο μυαλό τους. Σιγά μην ξέρουν να ξεχωρίσουν το σωστό από το λάθος. Είναι σαν να τα βάλω σε ένα άλλο επίπεδο. Τον εφιάλτη τότε με τους 300 του Λεωνίδα ή έναν κλέφτη με έναν άνθρωπο νοικοκύρη να κάνουν παρέα και να παρουσιάζονται και οι δυο ως καλοί. Όχι παιδιά, δεν είναι έτσι. Πρέπει να πούμε το καλό και το κακό. Από μικρά τα παιδιά, για να γίνουν μεγάλα ενήλικα και να καταλάβουν το άσπρο από το μαύρο. Γι' αυτό λέω γίνανε 20χρονα σήμερα τα παιδιά, γίνανε 25χρονα τα παιδιά και δεν μπορούν να ξεχωρίσουν το άσπρο από το μαύρο. Το χάσαμε. Το χάσαμε. Γι' αυτό και είναι αυτά τα αποτελέσματα στη χώρα μας. Σελίδα 127 στην ίδια ενότητα, επίσκεψη του Πατριάρχη Θεοδόρου στην Συνοδική Επιτροπή Διαχριστιανικών Σχέσεων, Ιεράς, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Και φυσικά φωτογραφίες του Πάπα, του ενός, του αλλού, όλοι μαζί, πακέτα μαζί. Όλοι μαζί. Καλοί, κακοί, όλοι μαζί. Κλέφτες και αρματολοί, όλοι μαζί. Δεν πάει έτσι, παιδιά. Δεν πάει. Είναι 12 χρονών. Πρέπει να τα ξεμπερδέψουν στο μυαλό τους. Το άσπρο από το μαύρο. Και πάω να τελειώσω, να κλείσω, γιατί ο χρόνος τρέχει. Μνημεία και τόποι χριστιανικής λατρείας. Εκεί λοιπόν έχουν και τους ναούς. Του Αγίου Πέτρου, του ναού του Σολομώντα. Ναού του Σολομώντα, σας το είπα και το προηγούμενο μάθημα. Τον παρουσιάζουν πάνω στο όρος της Σιών, ενώ είναι το τέμενος του Ομάρ, παρουσιάζουν να υφίσταται ναός του Σολομώντος. Και δεν λένε ότι είναι αναπαράσταση, σαν να υφίσταται. Έτσι. Και έχουν την UNESCO, έχουν τη Μαντόνα με το γαρίφαλο του Λεωνάρντο Νταβίντσι. Ο Λεωνάρντο Νταβίντσι βλαστημεί την Παναγία, την εμφανίζει με χυδαίους τρόπους και εμείς τον έχουμε να τη βλέπουν τα παιδιά. Η Ορθόδοξη Αγιογραφία τηρεί αυστηρούς κανόνες. Η Παναγία πάντοτε καλυμμένη με τα τρία αστέρια επάνω της. Δεν μπορεί να παρουσιάζει μια Παναγία ξετσίποτη με ώμους έξω, με πλάτες έξω, με στήθη έξω, με ό,τι θες έξω. Αυτά είναι βλάστημα. Δεν μπορεί να τα περνάς σε ένα παιδί της έκτης δημοτικού. Φούντωσα κι εγώ. Αυτά όσα μπόρεσα να σας πω, είναι και άλλα πολλά. Μακάρι να είχαμε χρόνους να σας αναπτύξω όλα αυτά τα θέματα. Γονείς, αντιδράστε. Αντιδράστε να σώσετε τα παιδιά σας. Αυτή είναι η τελευταία μου παρένεση και αυτό που μπορώ να κάνω κι εγώ, να σας ανοίγω τα μάτια και να σας μεταφέρω τα δηλητήρια που πάω να δώσω στα παιδιά μας. Καλό σας βράδυ. Θα τα πούμε την άλλη Πέμπτη. Ο Θεός μαζί σας.